όπως γνωρίζουν όλοι, τα δύο βασικά χαρακτηριστικά των εμβολίων, και γι' αυτά γινόταν και πάρα πολλής λόγος κατά τη διάρκεια της πανδημίας, είναι η ασφάλεια και η αποτελεσματικότητα. Η ασφάλεια αναφέρεται ακριβώς στο θέμα των πιθανών παρενεργειών που μπορεί να προκαλέσει ένα σκεύασμα, και η αποτελεσματικότητα όσον αφορά τα εμβόλια αναφέρεται ακριβώς σε αυτά τα δύο βασικά χαρακτηριστικά, δηλαδή στο να έχει τη δυνατότητα ένα εμβόλιο να αποτρέπει την μόλυνση και την μετάδοση. Αυτό, όταν λέμε αποτελεσματικότητα, αυτό κυρίως εννοούμε. Και όπως έχετε ακούσει και από τους προλαλήσαντες, τους συναδέλφους εδώ, τα εμβόλια αυτά του κορονοϊού, τα γενετικού τύπου εμβόλια που φτιάχτηκαν από διάφορες εταιρείες, δεν ήταν εκ κατασκευής τους τη δυνατότητα να αποτρέψουν την μόλυνση και να εμποδίσουν την μετάδοση του κορονοϊού. Άλλωστε αυτό είχε γίνει φανερό και στην πραγματική ζωή, στην πραγματικότητα, όταν βλέπαμε πάρα πολλούς εμβολιασμένους να κολλάνε ξανά τον κορονοϊό και να μεταδίδουν τον κορονοϊό. Επομένως, έχουν δίκιο οι συνάδελφοι που λένε ότι το μέτρο της απομάκρυσης των υγειονομικών από τα νοσοκομεία κατά την πιο κρίσιμη περίοδο που χρειαζόταν να είναι εκεί για να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους, στηριζόταν πάνω σε ένα επιστημονικό ψέμα, όπως είπε και ο κύριος Δήλης. Και να προσθέσω σε αυτό ότι εκτός από αυτά που έχει αναφέρει ο κύριος Δήλης, τα έγγραφα, και ο κύριος Αρβανίτης, υπάρχει και μια επιστολή του Διευθυντού της Ευρωπαϊκής Υπηρεσίας Φαρμάκων, της γνωστής ΕΜΑ, που δημοσιεύτηκε και αποστάληκε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, στην οποία ο διευθυντής της ΕΜΑ παραδέχεται ότι τα εμβόλια αυτά που φτιάχτηκαν για τον κορονοϊό δεν μπορούσαν να αποτρέψουν ούτε τη μόλυνση ούτε τη μετάδοση. Επομένως, με αυτά όλα τα δεδομένα που έχουμε μπροστά μας.